Γεια σας παιδιά, πάλι στο ίδιο βίντεο, μέρος 2. Τι θα κάνει ο Τασουλόπουλος αυτή τη φορά? For the English and Spanish, you have GTAV. Τασουλόπουλος died. Το score, να δούμε πόσο είναι. Score is 11 for Τασουλόπουλος and 10 for enemies. 10 για τους αντιπάλους και 11 για τον Τασουλόπουλο την ομάδα του. 1 λεπτό και 49 δευτερόλεπτα. 1 minute and 40 seconds. Τασουλόπουλος died again. Ξανασκοτώθηκε. Τι θα κάνει τώρα? Σκορ 12-13. Χάνουν η ομάδα του Σιλόπουλου. 1 λεπτό και 13 δευτερόλεπτα. Εμφανίστηκε εκτός στο χάρτη. Δεκατέσσερα 12. Θα χάσουνε. Το ξέρουμε ότι θα χάσουν. Έχασε με βλακεία. Μένουν 11 δευτερόλεπτα. 10, 9, 8, 2, 3 σκοτωμένοι και έχουν νικήσει. 3, 2, 1. Το κατάφερες πολύ. 12 join points. 4.390 ευρώ. 588 respect. Γεια σας, τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Νίκησαν οι αντίπαλοι.